Είμαστε μαύροι λιγοστοί, λίγοι και διαλεγμένοι. Από ό,τι λέει το τραγούδι, είμαστε οι τελευταίοι εδώ πέρα που μείναμε στα βουνά της ορεινής ναυπακτίας, αλλά δεν θα το βάλουμε κάτω ακόμη. Καλωσορίσατε παιδιά στο χωριό μας, στα μέρη μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ για την επίσκεψή σας. Συνεχίζοντας να καταγράφουμε την παραδοσιακή ζωή των Ελλήνων στην ορεινή μας πατρίδα, βρισκόμαστε στο ορεινό χωριό Πέρκος, ανάμεσα στην ορεινή ναυπακτία και το ορεινό Θέρμο. Εδώ έχουμε τη χαρά και την τιμή να συναντήσουμε τον Γιώργο, έναν από τους τελευταίους κτηνοτρόφους εναπομείνοντες στο χωριό εδώ στο Πέρκο. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Είμαι γέννημα θρέμα του χωριού. Ασχολούμαι από μικρό παιδάκι με την κτηνοτροφία, η οποία τείνει προς εξαφάνιση στα χωριά μας. Προσπαθούμε να κρατήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε ζωντανά το χωριό μας, τον τόπο μας. Εδώ γεννήθηκες και μεγάλωσες, Γιώργο? Εδώ γεννήθηκα και μεγάλωσα. Πώς ήταν η ζωή στο χωριό την παλιά εποχή? Την παλιά εποχή μπορώ να πω ότι ήταν δύσκολα τα χρόνια, αλλά επιλέξαμε αυτό το επάγγελμα, μας άρεσε και είμαστε εδώ. Ο πατέρας μου ήταν κτηνοτρόφος και παρέμεινα εγώ μετά στο επάγγελμα. Τι ζώα είχε ο μπαμπάς? Ο πατέρας μου είχε λίγα προβατάκια στην αρχή, μετά κάναμε και τα γίδια και μετά εγώ έφτιαξα και γελάδι και έχουμε από όλα τα είδη των ζώων και προσπαθούμε να βγάλουμε τις υποχρεώσεις. Ήσασταν μεγάλη οικογένεια? Ήμασταν 3 αδέρφια, εγώ και 2 αδερφές μου. Πώς ήταν η ζωή στο χωριό τότε, είχατε πολλά παιδιά στο σχολείο? Όταν πήγαινα εγώ σχολείο ήμασταν 25 παιδιά στο σχολείο. Τώρα? Τώρα έχει πάνω από 40 χρόνια που έχει κλείσει. Δεν έχει παιδιά χωριό μας. Πόσοι κάτοικοι ζουν εδώ? Τώρα το χειμώνα ζει ένας μόνιμος κάτοικος. Το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, μαζεύονται, σχεδόν ανοίγουν τα σπίτια όλο του χωριού μας για λίγες μέρες, 15 μέρες. Πώς είναι μια τυπική μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ εδώ, Γιώργο? Εδώ το πρωί σηκωνόμαστε κατά τις 6-6.30 η ώρα. Ερχόμαστε εδώ πέρα, αρμέγουμε τα ζώα μας, μετά τα ταΐζουμε εδώ στα ίστρες, τα σκαρίζουμε, τα πάμε για νερό και μετά τα πάμε για βοσκή εδώ πέρα στον τόπο, γύρω-γύρω στην περιοχή. Μέχρι το απόγευμα που ξανά τα μαζεύουμε και τα βάζουμε πάλι μέσα στο μαντρί. Τι ζώα εκθρέφεται στο αγροκτημά σας? Έχουμε πρόβατα, γίδια και γελάδια. Και όλα είναι ελευθέρας βοσκής? Όλα είναι ελευθέρας βοσκής. Τα ζώα σου είναι ντόπιας φυλής, Γιώργο? Τα ζώα μου είναι ντόπιας φυλής και είχα κάνει μια διασταύρωση με δαμασκού, τα οποία και δεν τόσο μου αρέσουν. Καλύτερα είναι τα ντόπια, πιο ανθεκτικά, πιο αντοχής για τον τόπο και για τις αρρώστιες δεν είναι τόσο ευάλωτα, είναι καλύτερα εδώ.
ντόπια ζώα. Από τα ζώα που έχεις, τις γίδες σου, τις προβατίνες και τις αγελάδες, ποια προτιμάς? Από μικρός είχα δεθεί περισσότερο με τα γίδια και τα αγαπάω κάτι παραπάνω. Εντάξει, και τα άλλα τα ζώα τα αγαπάμε, αλλά περισσότερο αυτά δεν σε αφήνουν. Ασχολούμαι πολύ περισσότερο με τα γίδια παρότι με τα άλλα τα ζώα. Ποιο είναι το μυστικό να αγαπήσεις αυτή τη ζωή? Πρέπει να αγαπάς το επάγγελμα για να το κάνεις. Να αγαπάς τα ζώα για να το κάνεις. Άμα τα βλέπεις τα ζώα ότι έχω 100 γίδια, ξέρω εγώ παράδειγμα, και έχω τόσα λεφτά, δεν πρόκειται να κάνεις τίποτα. Τα ζώα πρέπει να τα έχεις, να τα αγαπάς και να τα παλεύεις για να πάρεις αυτό που είναι να σου δώσουν. Δεν είναι να τα βλέπεις για λεφτά, δεν ξέρουν από λεφτά. Σήμερα έχεις ένα κομμάτι ζώα, αύριο το πρωί μπορεί κάτι να συμβεί και μην έχεις τίποτα. Δεν είναι, ζωντανός οργανισμός είναι. Ποια είναι η πιο δύσκολη εποχή για σας, Γιώργο? Πιο πολλή δουλειά έχουν τα ζώα το χειμώνα, όταν γεννάνε, μέχρι να μεγαλώσουν τα κατσίκια, τα αρνιά, και μετά αφού τα δώσουμε το άρμεγμα συνέχεια. Αρμέγεις με τα παραδοσιακά ή με τα χέρια, όχι, δεν έχουμε αρμεκτήριο. Αρμέγω με τα χέρια. Εγώ και με βοηθάνε και τα παιδιά μου. Οικογένεια? Έχεις? Οικογένεια έχουμε 5 παιδιά, 4 κόρες και ένα γιο. Έχεις και εγγόνι? Έχω 3 εγγόνια. Να σου ζήσουν παιδιά και εγγόνια. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε στην ορεινή, σε ορεινές περιοχές εδώ στο Θέρμο. Το γάλα το μετακινείς εσύ ή έρχεται ο έμπορος και το παίρνει από εδώ? Το γάλα όταν ανεβαίνουμε εδώ στο χωριό το κατεβάζουμε πιο κάτω από το Θέρμο, γύρω στα 35 χιλιόμετρα την ημέρα. Ένα επιπλέον κόστος. Ναι, επιπλέον κόστος. Τυρί κάνεις δικό σου? Κάνουμε λίγο τυρί για το σπίτι και για κανένα φύλλο, όχι για να κάνουμε εμπόριο. Υπάρχει κάποια στιγμή που φοβηθήκατε για τα ζώα σας? Φοβούμαι για τα ζώα μου μόνο την άνοιξη που βγαίνουμε πάνω εδώ πέρα, που πέφτουν οι κεραυνοί. Πολλές φορές όταν πέφτουν οι κεραυνοί φοβούμαστε, ή αν μας μείνουν έξω μας θα φάνε λύκοι, υπάρχει φόβος. Έχετε περιστατικά με λύκους? Στα τελευταία χρόνια θα έλεγα ότι τα έχουμε ελεγχόμενα από τους λύκους, γιατί έχουμε τα σκυλιά που μας βοηθάνε. Όταν πρωτοεμφανίστηκαν οι λύκοι εδώ πριν από 30 χρόνια εμφανίστηκαν, είχαμε πρόβλημα στην αρχή, δεν ξέραμε πώς να το αντιμετωπίσουμε αυτό, και ενώ στην αρχή ήταν φόβος μόνο το βράδυ, θα ερχόντουσαν οι λύκοι να κάνουν ζημιά και τα μαζεύαμε το βράδυ, μετά αφού οι λύκοι πολλαπλασιάστηκαν, υπήρχε και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα την ημέρα. Έχεις έρθει σε επαφή εσύ προσωπικά ο ίδιος με λύκους? Βεβαίως. Έχουμε βρει στον δρόμο και βλέπουμε εδώ που περνάνε οι λύκοι. Και τα σκυλιά εδώ που μα τους κυνηγάνε και βλέπουμε. Υπάρχει φόβος γι' αυτό? Βεβαίως υπάρχει φόβος γι' αυτό. Είναι η κυριότερη μάστιγα, θα έλεγα, της κτηνοτροφίας εδώ στα βουνά, και γενικότερα τώρα έχει εξαπλωθεί το πρόβλημα και προς τα κάτω, προς τα καμποχώρια. Πώς ήταν η κτηνοτροφία, Γιώργο, όταν ξεκίνησες από παιδί να ασχολείσαι, και πώς είναι τώρα? Όταν ξεκίνησα από παιδί την κτηνοτροφία, δεν είχαμε το βασικό πρόβλημα, οπότε είπαμε τους λύκους. Οπότε τα ζώα από την άνοιξη που τα βγάζαμε έξω από το μαντρί, βγαίνανε όλα πάνω στο βουνό, και μέχρι το Δεκέμβριο μήνα που θα γεννάγανε πάλι ήταν ελεύθερα όλα. Δηλαδή αυτό ήταν και τα ζώα πιο καλά, όχι πιο καλά, ήταν καλά τα ζώα, υγιέστατα,
γερά και οικονομικά καλύτερα και εμείς μπορούσαμε να πάμε να κάνουμε κάποια άλλη δουλειά και ήταν άνετα. Τώρα, εντάξει, πρέπει να τα έχουμε μαζεμένα και να έχουν, όταν τα βάζεις μέσα στο μαντρί, θέλουν και αυτά να φάνε, έχουν τα έξοδά τους. Πόσα ζώα ζούσαν τότε στα βουνά εδώ που ζείτε? Στα βουνά εδώ πριν ήταν χιλιάδες ζώα, όλα τα χωριά είχαν πολλά ζώα, χιλιάδες ζώα. Τώρα έχουμε μείνει τελευταίοι. Ένας είμαι εγώ εδώ στο χωριό, είναι και κάποιος άλλος που έχει λίγα ζωντανά. Ένας είναι στο Διασελάκι, ένας είναι στην Περίστα, άλλος ένας είναι στο Πλάτανο, γύρω-γύρω στα χωριά είναι από ένας. Ένας κτηνοτρόφος, Γιώργο, το κρατάει ζωντανό το χωριό? Ένας κτηνοτρόφος το κρατάει ζωντανό το χωριό, γιατί είναι ένας άνθρωπος με τα ζωντανά του, με την οικογένειά του και κάποιον θα βρεις. Άμα θα λείψουμε και εμείς που είμαστε οι τελευταίοι, τότε θα είναι το πρόβλημα. Τι θα ήθελες να αλλάξει, Γιώργο? Θα ήθελα να γυρίσουν όποιος μπορεί πίσω. Πιστεύω ότι στο χωριό μπορούσε να περάσει καλύτερα από ό,τι περνάνε στην Αθήνα κάποιοι. Θα μπορούσες να ζήσεις στην πόλη? Όχι ποτέ, ούτε θέλω να πάω ούτε για επίσκεψη. Δεν μπορώ. Πάω στην Αθήνα, σε κανένα γάμο, σε καμία υποχρέωση. Αυτό όλο και γυρίζουμε πάλι εφημερών. Αγαπάει και η σύζυγος στο χωριό σου? Η σύζυγος, ναι. Αν και Αθηναία η σύζυγος, ήρθε εδώ πέρα, γνωριστήκαμε και έμεινε μόνιμα στο χωριό, της αρέσει και αυτήν στο χωριό. Έχουμε την οικογένειά μας. Κάνετε μια πολύ όμορφη οικογένεια. Κάναμε την οικογένειά μας, όλα καλά για την ώρα. Έχεις ιστορίες με το κοπάδι σου με τα γίδια εδώ στα βουνά? Ιστορίες έχουμε εδώ πέρα με τα γίδια, και καλές και άσχημες. Μια άσχημη ιστορία που συνέβη πριν από 20 χρόνια ήταν όταν ένας κεραυνός έπεσε μπροστά μου και μου χτύπησε 12 ή 13 γίδια. Όλα ένα και ένα. Τα θυμάμαι σαν τώρα. Αλλά τι να κάνουμε. Ήσουν και εσύ εκεί? Εγώ και η γυναίκα μου ήμασταν μέσα στο αυτοκίνητο και έπεσε ο κεραυνός σε απόσταση 30 μέτρα από το αυτοκίνητο. Ήταν τα γίδια μαζεμένα και αν ήξερα ένα μυστικό που μου είπε κάποιος μεγαλύτερος μετά όταν το συζήτησα, μου είπε ότι αν πήγαινα τότε και τα πέταγα από το σημείο που το χτύπησε ο κεραυνός, έφευγαν από εκεί, τα κύλαγα και έφευγαν για να πάρουν ανάσα, θα επαναρχόντουσαν. Γιατί το οστικό κύμα του κεραυνού τους είχε κόψει την ανάσα και γι' αυτό έσκασαν. Ενώ αν αφόσον ήμουν εκεί, εάν τα κύλαγα και έφευγαν από εκεί και έπαιρναν ανάσα, θα τα έσωνα. Αλλά αυτό δεν το ήξερα τότε. Ευχάριστες στιγμές το επάγγελμα έχει όταν τα αρματώνουμε, όταν φεύγουμε από τα χυμαδιά για να ανεβούμε στα βουνά, είναι το καλύτερο κομμάτι. Όταν τα κουρεύουμε, μαζευόμαστε παρέα συνάδελφοι, κουρεύουμε τα δικά μου, αύριο πάμε σε άλλον, στα γειτονικά χωριά όπως είπαμε, γιατί στο χωριό δεν υπάρχει άλλα κοπάδια. Αυτό, μετά ψήνουμε, τρώμε, πίνουμε, λέμε και κάνα τραγούδι. Το αγαπημένο μου τραγούδι είναι «Μια μάνα απόψε μάλλονε» και τα πρόβατα προγγίξανε. Πότε γεννάνε τα ζώα σου, Γιώργο? Τα ζώα μου γεννάνε τον Νοέμβριο. Και πόσος χρόνος κάνει για να τα απογαλακτήσεις? Περίπου
Τα κατσίκια σε 90 μέρες, 3 μήνες θέλουν αυτά που θέλεις για αναπαραγωγή. Εάν δεν είναι 3 μηνών και τους κόψεις το γάλα, δεν γίνονται. Ανανέωση στο κοπάδι κάνεις? Ανανέωση στο κοπάδι κάνουμε κάθε χρόνο. Κρατάμε τα καλύτερα θηλυκά και τα αρσενικά, τα καλύτερα για ανανέωση. Φύλακες στο κοπάδι έχεις? Φύλακες έχω 15 σκυλιά. Εδώ πέρα με βοηθάνε πάρα πολύ στη φύλαξη των ζώων. Όλη μέρα είναι κοντά στο κοπάδι και καθαρίζουν την περιοχή από άγρια ζώα που μπορεί να είναι μέσα. Με έχουν σώσει. Τα σκυλιά μου είναι ράτσας καγκάλ. Έχω πάει και έχω φέρει ένα ζευγάρι από κάτω από ρόι ασερών και από εκεί τα έχω φτιάξει και με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Πώς φαντάζεσαι, Γιώργο, τον εαυτό σου και το κοπάδι σου μετά από 10 χρόνια? Με τις δυνάμεις που έχω σήμερα, αν δεν με εγκαταλείψουν οι δυνάμεις μου, το βλέπω πάλι το ίδιο. Αν με εγκαταλείψουν οι δυνάμεις μου, θα αλλάξουν τα πράγματα. Για την ώρα πάμε καλά. Και θα δούμε. Το επάγγελμα δεν το αφήνω. Κάλλιο στα όρια άρχοντας παρά στους κάμπος δούλος. Εδώ θα είμαστε μέχρι να πεθάνουμε. Τελευταίες ρανίδες ο αιματός μας, εδώ θα είμαστε κοντά. Έτσι και ο πατέρας μου μέχρι να πεθάνει ήταν κοντά στα προβατάκια του. Έτσι κάπως θα καταλήξω κι εγώ από ό,τι βλέπω. Αν ξαναγυρίζαμε το χρόνο πίσω, θα γινώσουν ξανά κτηνοτρόφος? Βεβαίως. Δεν έχω μετανιώσει για το επάγγελμα που κάνω. Είναι δύσκολο μεν, αλλά έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Είσαι αφεντικό καταρχήν στο επάγγελμα, δεν έχεις κανένα πάνω από το κεφάλι σου. Κουράστηκες, θα καθίσεις. Δεν σε υποχρεώνει κανένας να πας ή πιο γρήγορα ή πιο αργά. Κάνεις ό,τι θέλεις μόνος σου. Σε ηρεμεί να είσαι εδώ στο βουνό με τα ζώα? Ναι, με ηρεμεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ειδικά όταν τα έχω και αυτά καλά, τα βλέπω και αυτά περνάνε καλά, είμαι και εγώ πολύ καλύτερα. Τα ζώα είναι η δεύτερη οικογένειά μου. Τα αγαπάω και όλη η οικογένειά μου τα αγαπάμε, τα προσέχουμε και με αυτά βγάζουμε τις υποχρεώσεις, τις οικογενειακές μας υποχρεώσεις και ό,τι θέλουμε. Έχουμε στο σπίτι μας το γάλα μας, έχουμε το τυρί μας, έχουμε το κρέας μας από ό,τι θέλουμε. Θέλουμε αρνί, θέλουμε κατσίκι, θέλουμε γίδα, προβατίνα, μοσχάρι, ό,τι θέλουμε. Έχουμε στο σπίτι μας από ό,τι θέλουμε. Είναι γεμάτο. Και είναι και αυτό που μου είπες προηγουμένως, Γιώργο, ότι νιώθεις άρχοντας εδώ πάνω στα ορεινά. Ναι, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας που μας υποδέχτηκες εδώ στο όμορφο και ιστορικό χωριό σου, στο αγροκτημά σου. Σε γνωρίσαμε και σένα καλύτερα και ακούσαμε τη δική σου κατάθεση ψυχής γύρω από το επάγγελμα της ορεινής κτηνοτροφίας που αργώς βαίνει. Ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ που ήρθατε στο χωριό μας. Να είστε καλά και όποτε μπορέσετε να ξανάρθετε. Θα ξαναρθούμε, να σας ξαναδούμε και εσάς και την όμορφη οικογένεια που γνωρίσαμε σήμερα. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το αφιέρωμα, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.